Ήρθαμε και στο Γιαννάρα εδώ. Τι καλημέρα, καλησπέρα. Έχει πάει 4 η ώρα. Εδώ είναι και τα πουλάκια. Και ετοιμασόμαστε. Πάω απ' έξω. Εδώ είμαστε. Στο Γιάννη. Χιόνισε μπαμ μπαμ. Όχι, φεύγουμε από εδώ. Ωραία, εδώ ο Λίμπος, καταχιονισμένος. Και γυρνάμε γρήγορα πίσω. Και είμαστε στο χωριό Ραχούλα. Εδώ στο Γιάννη. Εδώ πέρα. Έτοιμοι! Τον ήλιο μούρι. Και φύγαμε ωραία από εδώ. Ωραίος, ωραία η κίνηση. Ωραία εικόνα. Και στην κάμερα και στο μάτι. Σταθερά. Θεαματικός. Αυτά που φεύγουνε. Ανοίγω το πλάνο για να τα έχουμε πιο ωραία. Πολύ θέαμα, πολύ ωραία αυτό. Πολύ σούζα. Κοιτάξτε εδώ. Σουζαριστά. Και φεύγουνε μέσα από εδώ. Τώρα γυρνάω. Γύρισα 360 μοίρες και φεύγουν από πίσω μου ακριβώς. Η μία ομάδα. Δηλαδή προς τον Όλυμπο φεύγουν. Πολύ καλός. Ωραίος ο Γιαννάρας. Κοιτάξτε που έχουν πάει, Και πάμε και κοντά. Και είναι και τζινιά εδώ στη Γαλανάδα. Άμα ήταν τίποτα παρδαλά και τέτοια θα ήταν πιο καλά, αλλά ό,τι μπορούμε κάνουμε. Και γυρίσανε δρόμο. Και όταν γυρνάνε έτσι μούτρα είναι αυτό εδώ. Αυτό το Oriental εδώ. Τάχει τι ωραίο που ήταν. Ξαναγύρισε ο Ρουφιάνος. Γύρναρε μούτρα. Όχι πλάγια, μούτρα, έτσι κι άλλο. Μα θέλει να πάρει το δρόμο του Τσινής. Παίρνει χαμπάρι. Ανοίξω και το πλάνο. Τώρα μας γύρισε. Πάμε κοντά τώρα που μας γύρισε να δούμε και τα μούτρα του. Ωραίος Τζινής. Και ξαναγύρισε πίσω. Λοιπόν, τον αφήνω. Εδώ έχουμε κι άλλα. Είναι θεαματικός, Και όλα τζινιά. Έτσι φαίνονται. Κοιτάξτε τι ωραία φτερά έχουν. Πολύ καλός. Να ανοίξω λίγο. Εδώ η τριαδούλα και έχουν φύγει μέσα, Και είμαι και σχεδόν στο τέρμα zoom. Και όταν γυρνάνε έχουν αυτά εδώ τα αρκουδέ φτερά. Εδώ η διαδούλα είναι δυνατή. Τίποτα, γυρνάνε πλάτες και ξανά δρόμο. Δεν έχουν κάτσει. Άμα κάτσουν τα μούτρα πιστεύω θα είναι όλα τέλεια. Πολύ σουζαριστά, Θα βλέπετε μέσα πως χορεύει Oriental. Να. Κοιτάξτε εδώ στα μούτρα τι κάνουνε. Εδώ. Δίνουνε γκάζια εκεί που τέτοιο κάνουνε να κοιτάξτε τώρα θα το κάνει σίγουρα. Κοίτα εδώ, βαράνε τα γκάζια τους. Πολύ ωραίος, μπράβο. Και κοιτάξτε που είναι τώρα μέσα εκεί αυτός. Ακόμα αφήνω το zoom, Από το σύννεφο καταλαβαίνετε πού έχουν πάει τώρα αυτό. Για να δω. Τίγκα. Τίγκα κύριε. Και πάμε λίγο πιο πάνω. Πως την ώρα ζουμάρω σ' άλλα. Πολύ καλός κύριε, σταθερά. Κοιτάξτε έχω την κάμερα σε ένα σημείο και σκαρφαλώνει τα περιστέρια, Πολύ ωραίος, μπράβο. Πολύ ωραία πεταξιά, Φτερωμένος, άκρος. Είναι περιστέρια και είναι στο σβήσιμο τώρα, όχι στο σβήσιμο, στο πάτημα. Και κοιτάξτε εδώ κάτι αρκουδέ φτερά, τεχνικά περιστέρια, ωραία. Και σταθερά. Ούτε τρέχουν, έχω την κάμερα εδώ και τίποτα. Δεν κάνω τίποτα, μόνο το τραβάω, δεν κουνιέμαι καθόλου. Να ανοίξω και λίγο το zoom να δω. Μήπως κοντά έχει κανένα άλλο. Για αυτά τα δύο έχουν μείνει. Δύο εδώ. Και πάω λίγο. Εδώ πιο πάνω μια τριαδούλα. Όλα είναι καρμπόν κύριε. Πολύ ωραία. Τα βλέπει τώρα Γιαννάρας εκεί πάνω και θα λέει πετάνε έτσι εκεί πάνω.
στο υπερπέραν. Πολύ ωραίο φτερό, σταθερά περιστέρια. Έχουμε ξανάρθει τώρα πριν 3-4 χρόνια, μπορεί και παραπάνω. Δεν θυμάμαι αν έχω έρθει για τραβηξιά, πρέπει να είχα τραβήξει. Τότε που τα βίντεο τα βάζαμε ένα βίντεο όλοι οι περιστεράδες μαζί. Πάρα πολύ ωραίος, ανοίγω και λίγο. Είναι και 4 και κάτι ώρα, Είμαστε από τις 5 ώρα το πρωί. Να έρθουμε εδώ, φάγαμε τις ομίχλες μας στο δρόμο για πολύ ομίχλη. Ήρθαμε εδώ πάλι ομίχλη και από τα Φάρσαλα έχουμε ξεκινήσει και έχουμε έρθει εδώ τώρα. Έχει πάει 4 η ώρα. Πολύ δρόμος, κύριοι. Λοιπόν, αφήνω και αυτό να. Κοιτάξτε πόση ώρα θα αφήνω. Δεν έχω και κάποιο σύννεφο για να καταλάβετε. Αυτά, κοιτάξτε, είναι από εδώ, από αυτή τη μεριά, την πίσω. Έχουν φύγει. Λοιπόν, τώρα τα άφησα. Κοιτάζω με το μάτι. Δεν βλέπω τίποτα, Δεν βλέπω τίποτα. Και θα πάω θέμα τύχης λίγο ίσα ίσα να δω μήπως και τυχόν είμαι λίγο τυχερός. Η τύχη με μένα είναι, με το μέρος μου. Μπα. Απλώς δεν θέλω να κλείσω την κάμερα, να είναι το βίντεο ενιαίο. Πιστεύω κάποιο θα βρω, να κοιτάξω λίγο με το μάτι. Μπα, τίποτα. Τίποτα, θα κλείσω τώρα γιατί... να, ορίστε. Άρε τυχερός. Πολύ καλός. Εξαφανιζόλ μπαμ μπαμ. Στα 6 λεπτά είμαστε. Και τα περιστέρια έχουν την κάρη, δεν φαίνονται με τίποτα. Τώρα εκεί δεν τα βλέπει κανείς, μόνο μαχαραγιάς. Άμα πέσουνε κιόλας, θα είναι κάτι πάρα πολύ καλό. Τάχτε. Και άλλο εδώ, πιο μέσα, πιο πάνω, τι είναι αυτό? Στο σβήσιμο κάτι είναι αυτό, τώρα εξωγήινος θα είναι. Έπιασα εγώ αυτό και έχασα τα περιστέρια. Όχι, να τα δω είναι. Έβλεπα ένα σπράκι και έλεγα τι είναι αυτό. Πάνω από τα περιστέρια πολύ. Του έκανα zoom. Κάνα δορυφόρος θα είναι. Και έβγαλε και το γιακαντί. Και κατεβαίνω γρήγορα κάτω. Στα 7 λεπτά. 7,5 τέτοιο. 7 λεπτά έβγαλε το γιακαντί. Για να δούμε. Ναι, παίρνουνε. Έρχονται. Πρέπει να στρώσει το γιακαντί. Έχω τον ήλιο μπροστά. Δεν θα φαίνονται καλά. Άκου, μπαζούρα. Μας αγριέψαν οι παπαγάλοι. Ο κατήφορος ήταν καταπληκτικός, και με βαζούρα. Έρχονται ακόμα. Πάρα πολύ καλός. Μπράβο πραγματικά. Να και ο τελευταίος κάπου ακούστηκε. Όπου έρχονται η άλλη ομάδα, κατευθείαν. Κάτι ακούω. Έπρεπε να καθόμουν από την άλλη μεριά. Για τον κατήφορο, αλλά πιστεύω καλά τον τράβηξα. Και πάω μέσα. Και αυτά εδώ είναι τα πουλιά που μας πέταξε ο Γιάννης. Που είδατε αυτά τα οριεντάλ που χωρίς στο πάτημα και βλέπατε τι κάνανε. Δεν κόψανε καθόλου, τα φτερά ήτανε πολυτελείας, μπράβο. Και κάτω περιστερούγκλες, βουτάρες. Πολύ ωραία, κοιτάξτε εδώ. Πάρα πολύ ωραία, εγώ εδώ τζίναρος. Πιστεύω έχω κάνει βίντεο καλό. Μέχρι και το δορυφόρο έπιασα.
Αξίζει λίγο, έτσι κι αλλιώς έχουμε χρόνο να τα τραβήξουμε μέσα, να τα δει ο κόσμος. Ωραίος. Και πάμε και στον εκπαιδευτή. Γιάννη, τι να μην σε πάρω, τα περιστέρια σου ήταν καταπληκτικά, μπράβο και του χρόνου με υγεία. Γεια σου ρε Γιαννάκη, συγχαρητήρια, έκανες άψογη πεταξιά. Χαλά λίγο ο δρόμος που κάναμε για πάρτι του. Έτσι, ναι. Να ξανάρθουμε πάρα να τον συγχαρούμε. Εννοείται, μπράβο. Καλά.